Γεια σας παιδιά, Γκάμπριελ εδώ. Καλημέρα, vlog μας μέρα 8. Όπως βλέπετε, ξύπνησα, είμαι ξυρισμένος από χθες. Νομίζω δεν μου πάει, αλλά... Οκ, ρε παιδί μου, θα μεγαλώσουνε, τρίχες είναι. Τώρα τι θα κάνω, θα πάω μέσα να φάω μεσημεριανό. Γιατί ξύπνησα μεσημέρι. Θα πάω να φάω μεσημεριανό γιατί ψόφισα από την πείνα. Και μετά θα πάω να διαβάσω τα μηνύματά σας. Sorry για το χθεσινό το vlog μας, αλλά κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Είναι vlog μας, υποτίθεται είναι χριστουγεννιάτικα, είναι χαρούμενα, αλλά είναι η καθημερινότητα ενός ανθρώπου, έτσι. Δεν είναι όλες οι μέρες οι ίδιες, δεν είναι όλες οι μέρες το ίδιο. Οπότε δεν πειράζει, ήταν κάτι που με επηρέασε εμένα ψυχολογικά. Ήθελα να το μοιραστώ γιατί έπρεπε να ξέρετε κάποια πράγματα. Οπότε το έκανα. Πάμε μέσα να φάμε! School! Λοιπόν, πριν καθίσω να φάω, θέλω λίγο να ζυγιστώ. Στο πρώτο vlog μας ήμουνα 95 και 4 ή και 6 κάπου εκεί τέλος πάντων. Για να δούμε, χάσαμε κανένα κιλό, γιατί δεν θέλω να ζυγίζομαι καθημερινά να βλέπω έχασα 200 γραμμάρια, έχασα 100 γραμμάρια και να λέω όχι δεν έχασα κιλά και τέτοια. Θέλω να το κάνω μετά από μερικές μέρες. Οπότε από το πρώτο vlog μας έως τώρα έχει 8 μέρες διαφορά. Οπότε πάμε να δούμε πόσα κιλά είμαι. Είδατε μέσα σε 8 μέρες έχασα 2 κιλά. Παιδιά, δεν κάνω δίαιτα. Θα σου πω, τρώω υπερβολικά μεγάλες ποσότητες. Δηλαδή, όταν για παράδειγμα σπίτι έχουμε μακαρόνια, για μένα κάνουν ένα πακέτο μακαρόνια και τα υπόλοιπα κάνουν κάτι ξεχωριστό για αυτούς. Ότι θα κάνουν ρύζι, κάνουν σχεδόν ένα κιλό ρύζι για μένα, τα υπόλοιπα είναι για αυτούς. Συν ότι τρώω και έξτρα πράγματα. Θα σας πω για τη διατροφή μου αργότερα, γιατί μία φίλη, ξέρω εγώ, μου είπε κάποια πράγματα τα οποία με βοήθησαν πάρα πολύ και έχω και πιο πολύ ενέργεια μέσα μου. Θα σας πω ακριβώς τι κάνω. Επειδή όπως ξέρετε και εσείς κάνω και τα Massive Challenge που είναι ακραίες ποσότητες, ρε παιδί μου, και τι να παχαίνω, αδυνατίζω. Τέλος πάντων, θα τα πούμε πιο μετά για να καταλάβετε και τι εννοώ. Για παράδειγμα, για να καταλάβετε τι εννοώ, το μεσημεριανό το δικό μου, τώρα που θα φάω μεσημέρι, είναι αυτό. Δείτε. Συν ότι θα φάω σίγουρα και άλλα πράγματα γιατί θα πεινάσω αργότερα 100% με ξέρω, ρε παιδί μου. Οπότε, ναι, χάνω κιλά, δεν βάζω κιλά. Δεν έχω πρόβλημα υγείας, θα το εξηγήσουμε πιο μετά. Να κάτσω λίγο να φάω τώρα γιατί πείνασα. Παιδιά, όχι ότι θέλω να σας κάνω απεινάστε, αλλά. Δείτε τι μανιτάρες έχουν μέσα στα μακαρόνια. Τεράστιες! Αγαπάω μανιτάρια! Σκουλ! Και για να μην λέτε και νομίζετε, να το. Τελείωσαν! Σκουλ! Τώρα τι γίνεται. Εγώ μετά θα ξαναφάω. Έτσι, σίγουρα. Απλά, τώρα θα πάω να κάνω ένα καφέ. Θα ράξω λίγο πισίνα, να απαντήσω μερικά από τα σχόλιά σας. Μετά, ίσως, δεν είναι σίγουρο, θα κανονίσουμε το φίλο μου τον Χρήστο. Ο Χρήστος είναι αυτός που ανακάλυψε το school. Είναι ο ιδρυτής του school. Για όσους δεν ξέρουν τι σημαίνει το school, θα βάλω ένα βίντεο κάτω στην περιγραφή. Μπορείτε να το τσεκάρετε. Τα λέω εκεί μέσα όλα αναλυτικά. Τι είναι το school, πώς βγήκε το Γκάμπριελ και διάφορα άλλα πράγματα. Anyway, πάμε για καφεδάκι και να απαντήσουμε στα σχόλιά σας. Μόλις έφτιαξα τη φραπεδάρα μου, ορίστε. Και τώρα ετοιμαζόμαστε να απαντήσουμε στα σχόλιά σας. Για να δούμε τι μου γράψατε για το χθεσινό το vlog μας. Λοιπόν, τα διάβασα όλα τα μηνύματά σας, απάντησα και σε μερικά. Anyway, ήταν πολύ okay, είστε πολύ cool άτομα, ρε παιδί μου. Ναι, φοράω γυαλιά, δεν το έχω ξαναδείξει σε βίντεο. Σε παλιότερα βίντεο έχω ξαναδείξει κάτι έτσι, σκετσάκι που έκανα φάση, ρε παιδί μου. Anyway, σε πολύ παλιότερα βίντεο. Ναι, φοράω γυαλιά. Ναι, ξυρίστηκα. Ναι, πίνω καφέ. Οπότε θα κάτσω λίγο να ράξω, να ακούσω μουσική, να δω καμιά σειρά γιατί έχω μείνει πίσω. Χθες είδα το Walking Dead, επεισόδιο 7 και εντάξει, ήταν best. Εντάξει, τώρα περιμένω με πολύ εξέλιξη το Walking Dead. Είναι, δεν ξέρω αν το βλέπετε, είναι κορυφή. Επίσης βλέπω και το Salem και το Supernatural και το Vampire Diaries. Το One Piece, το αγαπημένο μου. Γενικά βλέπω πάρα πολλά, απλά έχω μείνει λίγο πίσω με τα vlog μας και τα τσεκάρω έτσι όποτε βρω λίγο χρόνο τέλος πάντων. Anyway, τα λέμε σε λίγο. Εν τω μεταξύ, είναι η πρώτη φορά που είμαι συνεπής στο ραντεβού μου και τον παίρνω τηλέφωνο και το έχει κλειστό, λέει. Εντάξει, λοιπόν, συνεννοηθήκαμε. Το κινητό του έλεγε ότι είναι κλειστό, γιατί εγώ έπαιρνα αυτό να και αυτό σε μένα. Ναι. Οκ, το προσπερνάω αυτό. Πάμε για καφέ στην Ηλιούπολη. Στην Άνω Ηλιούπολη. Όσοι ξέρουν από δυτικές συνοικίες. Έχω ξαναπεράσει σε προηγούμενο vlog μας, αλλά πέρασα μόνο απ' έξω. Ελπίζω να έχω στολίσει την πλατεία την κεντρική που έχουν εκεί πέρα στην Άνω Ηλιούπολη. Να δούμε και κανένα χριστουγεννιάτικο. Και μια έκτακτη ανακοίνωση για τα κακοπροαίρετα βλήματα. Μαλάκες, ο Γκάμπριελ σε όλα τα βίντεο φοράει την ίδια μαύρη μπλούζα και την ίδια κορδέλα. Oh my god, τι λιγδιάρης, τι βρωμιάρης. Oh, school. Μαλάκες, προφανώς και δεν φοράω τα ίδια ρούχα. Καταρχάς, το φοράω το μπλουζάκι και την κορδέλα για συγκεκριμένο λόγο, έτσι. Καταρχάς, δεν θέλω να χάνω τον χρόνο μου στο να φοράω
και να ψάχνω μπλουζάκια κάθε φορά. Το τι θα βάλω, τι φορά στο προηγούμενο βίντεο δεν με νοιάζει. Φοράω ένα στυλ μπλουζάκι, ένα μαύρο κοντομάνικο. Έχω πολλά μαύρα μπλουζάκια, πιστέψτε με. Πόσοι YouTubers φοράνε με το logo του καναλιού τους, εγώ φοράω ένα τύπο, ένα στυλ από μπλουζάκι. Κοντομάνικο, μαύρο και το headband. Προφανώς και έχω πολλά ρούχα. Βλέπετε κάθε μέρα στα vlog μου στο διαφορετικό είμαι, αλλά δεν με τρελαίνει τώρα στα βίντεο που κάνω σπίτι να ψάχνω συνέχεια μπλούζα να φορέσω. Προφανώς. Πλάσεις που γράφετε τις παπαριές και τις αηδίες που γράφετε, που και που, δεν είναι πολύ έτσι, ελάχιστοι. Απλά τώρα βρήκα την ευκαιρία να σας αποδείξω ότι δεν φοράω μόνο μαύρες μπλούζες και ότι, okay, ούτε είμαι βρωμιάρης και όπως το αποκαλούν αυτό. Προφανώς, ξέρω εγώ. Ακουμπήσω το αστέρι, το ακουμπάω, το φτάνω, το ακούμπησα. Σκουλ! Έλα, κάνουμε. Λοιπόν, να και ο φίλος ο Χρήστος. Ο φίλος ο Χρήστος εδώ πέρα, πάμε τώρα να ράξουμε για καφέ. Πού θα πάμε? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις? Όχι. Γιατί νιώθησα μηχάνα τώρα που μας λέει ο κόσμος και τραβάμε καμερά. Λίγο. Λίγο, δεν πειράζει. Έχουμε ράξει εδώ πέρα σε ένα καφέ τώρα. Θα παραγγείλουμε, περιμένει λίγο τώρα. Όλοι οι φίλοι μου λίγο νούμερα είναι, ξέρετε, δεν είναι κανένα normal. Λοιπόν. Κλείνω και θα βάλω καμιά σκηνή έτσι στο fast forward, ξέρετε πάντα, όπως βάζω πάντα. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Τελικά είπαμε από καφέ να το γυρίσουμε σε τι? Σε ποτάκι. Σε ποτάκι. Να, Μπακάρντι κόλα, έλα. Μπακάρντι κόλα, γεια μας. Γεια μας. Την πας μακριά μας. Μόλις τελειώσαμε το ποτό εδώ πέρα με τον φίλο τον Χρήστο. Πάμε τώρα σπίτι για να ράξουμε. Εννοείται. Έχω και εγώ να κάνω λίγο μοντάζ. Εμείς θα πούμε στα μάξι μέσα, θα κάνω εκεί πέρα το κλείσουμε στα μάξι. Anyway, χάρηκα φίλος σου είδα. Και εγώ αγόρι. Σκουλ. Τα λέμε παιδιά. Peace. And love. Peace and love. Λοιπόν, έφυγε ο Χρήστος, πάω στο αμάξι τέλος πάντων, να συνεχίσω και μέσα στο vlog. Εν τω μεταξύ, εδώ πέρα παλιά γινόταν χαμός στην Ηλιούπολη. Εγώ βλέπω τα μαγαζιά μπροστά μου τώρα, εσείς τα βλέπετε, που πήγαινα και έχουν, εντάξει, έχουν κλείσει ρε φίλε. Εδώ πέρα πηγαίναμε μικρή, γινόταν χαμός. Όταν λέμε μικρή, εννοούμε πρόσφατα, όχι πολύ παλιά. Γινόταν χαμός εδώ πέρα, αλλά κλείσανε ρε γαμότο. Τι φάση, να δείτε. Πολύτε λέει. Να δείτε εδώ, ο πίσω μου είναι. Έκλεισε. Αυτό ήταν το Nessus και το δίπλα είναι το Action. Κάτσε να σου πω και στο διπλανό. Και εδώ πέρα ρε φίλε, δες. Εδώ πέρα γινόταν εδώ, χαμός. Τι γίνεται, τέλος πάντων. Δύσκολη καιρή για μαγαζιά, anyway. Τα λέμε στο αμάξι. Μόλις έφτασα έξω το σπίτι, γενικά χάρηκα με τον φίλο μου τον Χρήστο. Είχαμε να τα πούμε πάρα πολύ καιρό. Ο Χρήστος είναι αυτός που ανακάλυψε το school, για όσοι το ξέρετε. Άμα δείτε ένα βίντεο μου, θα σας το έχω το link από κάτω, όπως είπα πριν, για να δείτε πώς βγήκε το school. Ο Χρήστος είναι αυτός λοιπόν. Τέλος πάντων, το μεσημέρι που ζυγίστηκα τέλος πάντων και αυτές τις 8 μέρες στα vlog μας τέλος πάντων έχασα 2 κιλά και σας είπα ότι δεν κάνω κάποια δίαιτα και θα σας εξηγήσω και μετά τι κάνω. Εγώ γενικά, μια φορά τη βδομάδα ξέρετε ότι κάνω massive challenge, τρώω 1, 1,5, 2 κιλά κρέας τέλος πάντων για το βίντεο και τις υπόλοιπες μέρες τρέφομαι πιο υγιεινά. Δηλαδή, εγώ έτρωγα φρούτα λαχανικά κυρίως, έτρωγα κανονικά κασέρι, τυρί, ξέρω, έτρωγα διάφορα, δεν έτρωγα πάντως κρέας. Και μου λέει μια φίλη μου μια μέρα, λέει, γιατί δεν γίνεσαι vegan, μου λέει, αφού έχεις κόψει το κρέας, λέει, κόβεις το κρέας μια εβδομάδα, λέει, γιατί δεν γίνεσαι vegan, θα δεις, λέει, μεγάλη διαφορά και στο σώμα σου, λέει, και θα έχεις πιο πολύ ενέργεια γενικά μέσα στην ημέρα σου. Λέω και εγώ, ρε παιδί μου, με εξήγησε και 5 πράγματα εκεί πέρα, ήξερα και εγώ τι είναι ο veganισμός τέλος πάντων, μου εξήγησε αυτή 5 πράγματα και είπα να το ξεκινήσω. Πραγματικά έχω δει και διαφορά ότι χάνω κιλά όντως, δεν βάζω κιλά, δεν τα χάνω απότομα, έτσι, τα χάνω σταδιακά και γενικά έχω πιο πολύ ενέργεια μέσα μου, έχω κόψει δηλαδή και τα παράγω και τα πάντα, σου, δηλαδή το γάλα, το έχω κάνει γάλα σόγια, σου, πίνω γάλα σόγια, το έχετε δει σε μερικά βίντεο. Αν δείτε τα mukbang, ας πούμε, ή πατάτες, ή ρύζι, ή μακαρόνια. Δηλαδή δεν τρώω ούτε κρέας ούτε παράγωγα γενικά. Anyway, έχω δει και διαφορά στο σώμα μου. Έχω δει και διαφορά στην ενέργεια που έχω μέσα μου. Απλά δεν γίνεται να κόψω το κρέας τελείως γιατί τα massive challenge δεν μπορώ να τα κάνω να τρώω ένα κιλό σπανάκι ή ένα κιλό φασολάκια. Πρέπει να τρώω κρέας, δηλαδή μπέργκερ, πίτσα, διάφορα τέτοια πράγματα, ρε παιδί μου. Τηγανιά, κοτόπουλο. Δεν γίνεται. Το κάνω μόνο για τα βίντεο. Αν δεν είναι τα βίντεο, δεν θα τρώγα καθόλου κρέας. Δηλαδή, ούτε παράγωγα. Θα το έχω κόψει τελείως και θα είχα γίνει vegan τελείως. Οπότε, 6 φορές τη βδομάδα τρώω ό,τι τρώνε vegan και μια φορά τη βδομάδα τρώω, ας πούμε, κανονικά κρέας και παράγωγα τα πάντα, ρε παιδί μου. Γενικά, στην ουσία, αν το σκεφτείς, δεν είναι πολλές. Δηλαδή, είναι 4 φορές το μήνα στην ουσία και τις υπόλοιπες μέρες τρώω, ας πούμε, όπως ένας vegan τέλος πάντων. Δεν θεωρούμε vegan, αλλά κατά ένα μεγάλο ποσοστό είμαι vegan.
Δεν απέχω ρε παιδί μου τελείως. Anyway, οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Μπορείτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube, να κάνετε ένα like, σελίδα μου στο Facebook, να ακολουθήσετε Twitter, Instagram, Snapchat παντού. School!